Αυτό εδώ είναι ένα παλιό κατεστραμμένο πλυντήριο. Τι κάνουμε εμείς? Αφαιρούμε από μέσα τον κάδο, αυτόν εδώ, και θα δείτε τι πολύ εξυπηρετικό εργαλείο θα φτιάξουμε. Τον φέρνουμε και τον τοποθετούμε τον κάδο ανάποδα σε μία βάση με την τρύπα του άξονα προς τα πάνω. Έτσι. Η τρύπα του άξονα να βρίσκεται εδώ. Αφαιρούμε από μέσα από το κάδο το τύμπανο. Αυτό είναι το τύμπανο. Το κόβουμε λίγο για να μην είναι πολύ ψηλό και όπως έχει τον άξονά του το τοποθετούμε μέσα στην τρύπα του κάδου. Έτσι φτιάχνουμε μια πολύ όμορφη ψισταριά. Τοποθετούμε ένα δίχτυ σκάρα, έτσι ακριβώς, και γύρω γύρω, αν προσέξετε, υπάρχουν αυτές εδώ οι τρύπες που έχει ο κάδος, που περνάει από μέσα ο αέρας και έχει πάντα τα κάρβουνα σε δυναμική και μπορούμε να μαγειρεύσουμε ό,τι θέλουμε. Είναι μια έξυπνη λύση.